Μέσα, όχι πριν. Όχι πριν. Έλα, γκρεμίστε ρε. Έλα, γκρεμίστε ρε, παίξτε μπάλα ρε. Που έχεις μαλέξει κανένα. Μόνο κουβέντα. Έλα, Ψαθίου. Κάτω να έχει ενδιαφέρον. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, παιχτούρα μου. Πού ξέρετε, μαλάκα. Άστο να έχει έτσι μαλάκια. Έλα, όλο μαλακίες. Άστο να πει γκολ ρε. Άστο να βάλουμε γκολ να έχει ενδιαφέρον έτσι να παίξουν μπάλα. Αν είσαι τα μαλάκια. Μία σεριγέ, εδώ τι κάνει. Εγώ πού είμαι, αλλού είμαι. Έλα, τείχος! Πάμε να μιλήσω.